Η LastPass προειδοποιεί τους χρήστες για μια νέα ενεργή εκστρατεία phishing που προσποιείται την ίδια την υπηρεσία με στόχο να εξαπατήσει τους χρήστες ώστε να αποκαλύψουν τα master passwords τους. Η νέα phishing εκστρατεία, που μιμείται τη LastPass, περιλαμβάνει την αποστολή phishing emails που ισχυρίζονται ότι πρόκειται να γίνει συντήρηση και προτρέπουν τους χρήστες να δημιουργήσουν ένα τοπικό αντίγραφο ασφαλείας των password vaults εντός των επόμενων 24 ωρών. Τα μηνύματα περιέχουν θέματα όπως «Αναβάθμιση υποδομής LastPass. Ασφαλίστε το vault σας». Τώρα, μην το χάσετε. Δημιουργήστε αντίγραφο ασφαλείας του vault σας πριν τη συντήρηση. Τα emails έχουν σχεδιαστεί για να κατευθύνουν ανυποψία στους χρήστες σε έναν phishing ιστότοπο. Η εταιρεία τόνισε ότι ποτέ δεν θα ζητήσει από τους χρήστες τους κυρίους κωδικούς τους και εργάζεται με τρίτους συνεργάτες για να καταργήσει την κακόβουλη υποδομή πίσω από αυτή την καμπάνια. Έχει επίσης κοινοποιήσει τις διευθύνσεις email από τις οποίες προέρχονται τα μηνύματα. Ένας εκπρόσωπος εταιρείας δήλωσε ότι αυτή η εκστρατεία έχει σχεδιαστεί για να δημιουργήσει μια ψευδή αίσθηση επίγουσας ανάγκης, που είναι μία από τις πιο κοινές και αποτελεσματικές τακτικές στις επιθέσεις phishing. Η LastPass ποτέ δεν θα ζητήσει το master password, ούτε θα απαιτήσει άμεση δράση για backups. Με αφορμή το περιστατικό phishing που εκμεταλλεύεται το όνομα της LastPass, παρουσιάζουμε πρακτικούς και ρεαλιστικούς τρόπους προστασίας απέναντι σε τέτοιου είδους επιθέσεις. Νούμερο 1. Προσοχή στο αίσθημα του επίγοντος. Μην ενεργείς ποτέ άμεσα όταν ένα email απαιτεί γρήγορη δράση. Πάρε χρόνο, ακόμα και αν το μήνυμα φαίνεται επίσημο. Νούμερο 2. Έλεγχος domain και όχι μόνο του ονόματος αποστολέα. Έλεγχε πάντα προσεκτικά το domain και σύγκρινέ το με το επίσημο domain της υπηρεσίας που χρησιμοποιείς. Πρόσεξε αν υπάρχουν μικρές παραλλαγές, παύλες ή πρόσθετες λέξεις. Νούμερο 3. Μη δίνεις το master password μέσω email links. Αν χρειαστεί να κάνεις κάποια ενέργεια, άνοιξε χειροκίνητα την εφαρμογή ή πληκτρολόγησε το στο επίσημο site στο browser. Νούμερο 4. Ενεργοποίηση πολυπαραγοντικής αυθεντικοποίησης. Ακόμα και αν ένας χρήστης πέσει θύμα phishing, η πολυπαραγοντική αυθεντικοποίηση μπορεί να αποτρέψει την πλήρη κατάληψη του λογαριασμού. Νούμερο 5. Εκπαίδευση στην αναγνώριση phishing emails. Τα phishing emails πλέον δεν έχουν ορθογραφικά λάθη και μοιάζουν επαγγελματικά. Πρόσεχε αν υπάρχουν γενικές προσφωνήσεις αντί για το όνομά σου, υπερβολικά καλοσχεδιασμένα, θέματα που παίζουν με το φόβο και ασυνήθιστες διευθύνσεις αποστολέα. Νούμερο 6. Υιοθέτηση νοοτροπίας Zero Trust για emails. Κανένα email δεν είναι αξιόπιστο από προεπιλογή. Αν ένα email ζητά credentials, επίγουσα ενέργεια ή σας κατευθύνει σε login page, θεώρησέ το ύποπτο μέχρι αποδείξεως του αντιθέτου.